Ο Χίτλερ επισκέπτεται το Μουσολίνι στη Ρώμη και μαζί επιθεωρούν Ιταλικά στρατεύματα. Στρατεύματα που σύντομα θα δοκιμάσουν τη δύναμή τους στην επίθεση κατά της Ελλάδας. Αθήνα, 28 Οκτώβρη 1940. Οι Ιταλικές δυνάμεις έχουν επιτεθεί κατά της Ελλάδας από την ήδη κατεχόμενη Αλβανία. Η αγωνιστική διάθεση του ελληνικού λαού αναγκάζει το δικτάκτορα Μεταξά να απαντήσει όχι στο αίτημα του Μουσουλίνι να χρησιμοποιήσει το ελληνικό έδαφος. Εδώ στα αλβανικά βουνά οι δυνάμεις του άξονα ένιωσαν την πρώτη τους ήττα. Ήταν τότε που ο Τσόρτσιλ δήλωνε: «Ως τώρα ξέραμε πως οι Έλληνες πολεμούν σαν ήρωες. Από τώρα θα λέμε, οι ήρωες πολεμούν σαν Έλληνες». Η νικηφόρα αντεπίθεση των Ελλήνων αναγκάζει τους Ιταλούς σε οπισθοχώρηση στο αλβανικό έδαφος. Ο Μουσουλίνι μάταια περιμένει την νίκη του στρατού του. Αναλαμβάνει ο ίδιος την αρχιστρατηγία χωρίς αποτέλεσμα.